Γεια σας παιδιά, απόψε θα παίξουμε Slenderman. Ας αρχίσουμε. Στον κόσμο. Από αυτά αρχίζουμε. Με αυτά αρχίζουμε. Με το watch ή με τα κουμπιά τα βελάκια. Λοιπόν, πρέπει να βρεις τις 8 ή 7 σελίδες και να μην πεθάνεις. Σημαντικό αυτό. Πω μαλάκα, μην τα κλικά σου γαμιούνται δηλαδή. Τι τα γίνηκα μου. Δεν είπα τίποτα. Ξεκίνησε. Πώς προχωράμε αυτά, Ναι. Είναι λαγκάρι λίγο. Το ξαναπαίξω εγώ τη μαλακία και μου λαγκάρε. Σαν γαμμένο τρελό. Να μας πεταχτεί Λοιπόν, όπως πάμε μέσα από τα τρομά. βέτρα. Δεν ακούγεσαι, είμαστε ψωμιά. Εντάξει, συγγνώμη. Λοιπόν, ναι, με το control, γιατί το shift έχει πάθει ένα πρόβλημα. Γεια σου. Με τα βέντρα. Κάποια στιγμή θα γίνει πάρα πολύ τρομακτικό. Και δεν θέλω να γίνει. Πολύ τρομακτικό. Ω, το ξέρετε παιδιά ότι άμα είναι κοντά μας ο Σλέντερ θα πάθει κάτι. Ναι, το ξέρω. Παιδί μου το έχω ξαναπαίξει, εμένα μου μέσα. Απλά το σου λέμε. Από εκεί βρισκόμαστε. Αυτό το καλύτερο. Τώρα να σβήσει και το φακό, κοίτα με αυτό. Δεν θέλω. Όχι, να δεις. Καλό, πρέπει να μάθεις, δεν θα ανάσεις πώς θα το παίζεις. Είναι στο ρουμπάς, κουβάς και ότι είσαι, βάζω. Ακόμα να το πετύχουμε το μαλάκα, δεν το έχουμε πετύχει ακόμα. Καλύτερα γιατί θα γυριστώ. Ω, τέλεια, βράχος, βράχτης, που το λένε αυτά. Και τι, επειδή είναι φράχτη. Κάποια στιγμή τελειώνει το, πώς τα λένε αυτό, Silent Woods, Silent Forest, όχι. Το λένε κάπως, θυμάμαι πώς το λένε, με νοιάζει. Καλά μαλάκα, Μακριά από εδώ. χέζομαι. Δεν έχει ξεκίνησει ακόμα το να χέζεσαι, μόλις το δεις μια φορά τότε πρέπει να χέζεσαι. Για να θα γυρίσει μια στιγμή και θα πες από εκεί που θα... Εγώ δεν γυρνάω πίσω. Γυρνάς τώρα που σπάς μπω από την ευθεία. Μπορεί να εμφανιστεί. Θανάση, κάτι ακούω από πίσω σου. Σταμάτα και γύρνα. Σταμάτα και γύρνα. Θέλω μόνο μαλάκα, χέζομαι. Do it! Μαλάκα κόλλησε. Όχι, δεν μπορεί να... Γιατί μαλακία λάπτοπ πρέπει να σταματήσει να περπατάς και τότε να το πούμε. Μαλακά. Αυτός ο μαλάκας πως δεν φοβάται, εγώ θα καθόμουν. Μη μαλακά ούτε 10 λεπτά δεν κάθομαι εγώ εκεί μέσα. Αυτός δεν του θέλει. Άμα είναι μόνο για ένα δευτερόλεπτο εντάξει. Ω, γαμάει αυτό. Εδώ έχει ένα page από ό,τι θυμάμαι. Νομίζω και... Α, ο κόλλος μου. Μας κάτω το χέρι μου. Αρχίζει και φυσάει, Θανάση, γιατί φυσάει. Γιατί μπορώ ρε γι' αυτό. Τι συνουμπάζει, λέει, θα σκοτώσουμε κατευθείαν. Δεν προλάβει να πέσουν 4 λεπτά να σκοτώσουμε. Λέει ότι είναι νουμπά. Σκότωσε το Θανάση, λέει ότι σε λέει νουμπά. Ποιος? Ο Σλέντερμαν. Έχω και όπλα. Υπάρχει ένα παιχνίδι στην Enderman, μια μαλακία. Που είναι πολύ Enderman και σε κυνηγάνε. Μια λίγο μαλακία, δεν τα ξέρω. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Εγώ δεν έχω καταλάβει ακόμα την ιστορία του παιχνιδιού. Πρέπει είσαι απλά μέσα στο γάμινο γάμινο. Δεν πρέπει να... Δεν μπαίνω εκεί μέσα μαλάκα. Να μπες εκεί πέρα θα είναι λογικά ένα page. Και ο Σλέντερμαν. Do it! Εμένα μια φορά το έπαιζα χωρίς να το καταγράφω και ήταν μέσα ο Slenderman, χεστήκα πάνω. Ναι, γι' αυτό Γυρνάω. Πλάκα κάνω. μπορώ να μην κοιτάω εγώ. Δεν θέλω να πω. Do it! Παναγία μου, χαίρομαι.
Σιγά ρε παιχνίδι είναι, δεν μου κάνει. Για να φανόνται στο παιχνίδι θα έτσι και στο πραγματικά το βράδυ. Ναι ρε μαλάκα. Έτσι λένε ρε μαλάκα, δεν φταίω εγώ. Πέρασε. Θεός. Μαλάκα μας τραβάει η κάμερα τώρα. Κοίτα να μας τραβάει η κάμερα. Το έχω πάει πόσες φορές με το κανάλι.com. Ρε πούστη, δεν έχεις βρει μια γαμμένη σελίδα ακόμα. Έχουν περάσει 5 λεπτά και ακόμα να βρεις μια σελίδα ρε πούστη. Τόσο άχρηστος. Εδώ θα έχει σελίδα. Μαλάκα έρχεται. Έρχεται όλο και πιο κοντά. Γίνα πίσω να τον δεις. Και γυρνάει ξανά μπροστά. Μπαμ! Σου γάμισω. Μαλάκα και εγώ τρόμαξα. Μαλάκα μην πας εκεί. Go! Just do it. Μετά παίζεις εσύ. Μετά δεν Άι στο διάλογο ξετρώμαξα με εκείνη τη μαλακία που πάει έτσι. Άι στο διάλογο δεν θα κοιτάω. Δεν μπορώ να κοιτάω. Γίνα ρε βλάκα, κοίτα παντού στα φορτηγά γύρω γύρω. Αυτό θα κάνω τώρα. Wow. Ξετρώμαξε η πόρτα μάλλον. Να. Τι είναι αυτό. Καθρέφτης. Μπερδεύτηκα. Κοίτα. Κάτσε ρε μαλάκα. Παπανά. Μπροστά. Μαλάκα. Άμα γύρναγε. Δεν το βλέπω. Υπάρχει και το σπιτάκι, ξέρεις. Λέω εγώ. Το άμα είναι εκεί μέσα. Να το. Help me. Θα είναι κάποιος μέσα εκεί. Και θέλει βοήθεια. Πώς το παίρνω? Κλικ. Έκλεισε ο φακό. Με τον έκλεισε. Ξέρεις και όσοι έχουν κάνει sprint θα βλέπεις μπροστά σου. Πολύ πλάκα θα έχει. Γιατί δεν είναι ο φακός. Είναι ο φακός. Εδώ πέρα δεν νομίζω να τελειώσουν οι μπαταρίες. Γιατί πρέπει να ζήσεις και με μπαταρίες. Ναι, σου τελειώνουν οι μπαταρίες εδώ του φακού. Τι σου είπα, εγώ σου τελειώνουν οι μπαταρίες. Παιδί μου χάζω είσαι. Έτσι άκουσα. Πέρα μα... Πούλος εννοώ. Εγώ να τρέξω. Με... Λες. Noob moments. Wow. Δεν βλέπουμε καν που πάμε. Πάνω στο δέντρο. Δεν ξέρω ρε μαλάκα τι έπαθα. Έχω χυστεί κιόλας. Γι' αυτό βρωμάει. Μέσα η κοιλιά μου Ανακατεύεται. Σώπα ρε παιχνίδι. Ρε μαλάκι βρωμάει εδώ. Την αμόλυσα. Και με τόσα καλά γραφικά που τα έχουμε βάλει εμείς, θα με φοβάσαι. Τόσα καλά. Μου έχει πεταχτεί μπροστά μου. Έχουμε περάσει τόση ώρα και δεν έχει εμφανιστεί ακόμα. 8,5. Πάω να αρχίσω εγώ γιατί δεν το βλέπω να έρχεται. Μα μη φεύγεις. Είναι μια ελπίδα. Άνοιξε, δεν μας βλέπει η κάμερα. Ξανά εδώ. Πάμε μπορώ. Είναι κατελημένο. Έφτω εγώ που είναι κατελημένο. Γιατί σου λέει αυτό. Ω μαλάκα δώσ' κάτω. Έλα μόνο, το μόνο που κάνεις να πηγαίνεις ευθεία και πέρα. Τι, αυτό προσπαθώ. Και να στο βγάζω πιο... Ω μαλάκα κύριε. 3 ώρες αργότερα θα μέσα το βρει. 1 μήνα μετά. Δεν το βλέπω. Φύγε. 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 Σαλούτ, τσάου. Ό,τι καλή ώρα. Μαλάκα. Γύρνα το μαλάκα. Γύρνα μου ρικαριόλα. Γύρνα και τρέχα. Ραν.
μαλάκα σώθηκε. Ραν! Πιθανόν. Μαλάκα που το πούτσο τον είδες. Μαλάκα. Γίνα το μαλάκα. Γίνα μου ρικαριόλα. Ραν! Πού είναι. Ραν, bitch! Ραν! Σωθήκαμε, εντάξει. Μαλάκα. Ραν μου ρικάρια. Σταμάτα, εντάξει, δεν είναι τόσο τώρα κοντά. Όταν σχέστηκε. Εντάξει, μην τρέχεις, δεν θα θες τίποτα, μπορεί να πεταχτείς, μπαμ! Μπρος κάτω. Κάτι μαλακίες, μαλάκα Γιώργο σου γα... Τρέβε μου ρικάρια! Τι ουρλιάζε, μαλάκα! Εγώ χέστη. Μαλάκα, μου να το έπαιζες εσύ. Το παίζαμε σε κλειστό φως. Άνοιξε το. Φως κλειστό. Μαλάκα 2 με περικυκλώνουνε, μαλάκα. Μαλάκα ένα είναι, σπω. Έναν, δύο. Τι? Κανένα παραγωγή και βγήκε κι άλλο. Πώς ρε μαλάκα, αφού ήταν ένας πήγαινε. Άκα μαλακή που πέταξε με τσάρας. Την έβαλε στον κόλλο του. Α, είσαι τόσο αστείος. Γιατί είναι ανώμαλο. Μαλάκα σκάσου, να μην είσαι αστείος. Το μόνο που πετάς είναι μαλακίες, δεν είναι αυτά. Είναι κοίτα γύρω-γύρω. Κοίτα γύρω-γύρω για καλό για κακό, γιατί θα... Έρχεται. Κάποιοι λένε ότι άμα να σβήσουμε το φακό θα έρθει ο Σλέντερ. Κάντο. Όχι. Μαλάκα, το έχω κάνει σε ένα βίντεο νομίζω, είσαι το δει. Ναι. Το έχω κάνει στο βίντεο μου. Ναι. Ναι, για κάντε το. Κάνω μια μαλάκα, Θανάση, είσαι μάγκα. Δεν είσαι. Κοτά. Δεν κάνει έτσι ο φακός. Εντάξει, είπαμε. Κοίτα γύρω. Κοίτα γύρω. Μαλάκα μόνο και κάνει ζζζ. Όχι, σε καρπί! Έχουμε και εσύ πάνω μου. Μαλάκα! Πού να πάω, δεν ξέρω. Πού να πάω. Μαλάκα, εγώ δεν μπορώ, μαλάκα, άλλο χέστηκα, θα σταματήσω, δεν μπορώ. Μαλάκα, πονάει ο λαιμός μου. Πω, θα πάω στο σχολείο και θα κάνω. Και είναι πονάει ο λαιμός μου. Κυρία, κάτι πήγε στον κόσμο. Θα είναι ομαλό παιδί μου. Στρίβε μου ρικάρια. Μαλάκα αφράκτης. Το ξέρω. Μαλάκα, φράκτης, όχι και τον Ντόρς. Πράκτης κιόλας. Μαλάκα τραγά. Μαλάκα, εντάξει, σχέζομαι, Έλα, δεν θα παιδιά. κάνουμε αυτό με το φακό μέσα μάγκα. Όχι. Όχι, ρε πούστη. Να μαλάκα. Ναι, μαλάκα μου, δεν θα εμφανιστεί τώρα. Έρχεται κοντά ο Πούσης. Εγώ δεν λέω. Μας ακολουθάει σαν το σκύλο. Μήπως έχει Έλα, σκύλο. κόβε τις μαλάκες, μαλάκες, σε γαμίσω εγώ. Θα με γαμίσα, Δεν μπορεί. Μαλάκες, εγώ χαίστηκα, παιδιά. Κι εγώ. Μαλάκες, αυτή πολύ. Εγώ, ναι. Εγώ πιάστηκα από τη φωνή σου ρε μαλάκα. Ουλιάζει γι' αυτός και κάνω εγώ. Ρε, ουλιάζει ο Θανάσης με Παιδιά, τα μοιάζει και σήμερα τα μοιάζω κι εγώ. Τώρα το βίντεο σταματάει. Μην το σταμάτησες Όχι, ρε, κότα. κότα. Άμα είσαι μάγκα. Έλα, ρε, μαλάκα, είπαμε. Φλόρε, εγώ τουλάχιστον πέθανα μια φορά. Ας πεθάνω. Εγώ δεν μπορώ να πεθάνω, είμαι προ. Προχέστης. Εντάξει, παιδιά, το κλείνω. Όχι ρε χέστη. Έλα ρε μαλάκα δηλαδή. Ένα subscribe έτσι και το κλείσει. Ένα subscribe έτσι και το κλείσει. Παιδιά, μην κάνετε με μαλακιά, μην το πιστεύετε. Κάντε ένα subscribe. Παιδιά, κάντε και subscribe στο δικό μου κανάλι. Έτσι γιατί αυτός Και είναι στο μαλάκας. δικό μου. Αυτός είναι μαλάκας. Είναι XX αλτός, XX. Και σαλτός γκάγκ. Αυτός ο μαλάκας δεν μην του κάνει. Αγάμε σου ρε Φλόρα. Έχει 7 subscribers του καημένο. Ας τον εκεί. Εσύ αυτός έχει ένα. Εκατομμύριο. 32 χώρα μαλάκα είναι καλή. Λοιπόν, παιδιά, κλείνω. Ευχαριστώ πολύ. Όχι ρε μαλάκα, παίξω εγώ. Φέρε εδώ παλιό Τώρα πιστά. παίξε εσύ, ρε. Να δεις τον Pro Gamer εδώ. Και επειδή είμαι μάγκας και τον θέλω να σκοτώ. Έλα ρε Φλόρε, έλα εδώ. Έλα εδώ, μαλάκα. Μαλάκα, δεν ξέρω που μου τρέχω.
Εντάξει, δεν είμαι πια pro gamer, δηλαδή το χάνεις έτσι. Στα παρθενιά το χάνεις εδώ. Το μαλάκα. Κουτσόι! Βρε μαλάκα θα λάθω. Μαλάκα θα λάθω μεγάλο. Μαλάκα που τρέχω. Δεν πρέπει να τρέχω. Κόψε ρε μαλάκα! Εδώ δεν φωνάζει ο Γιώργος που το παίζει τόσο πολύ! Σε τρόμαξα. Μαλάκα δεν θέλω και δεν είδε. Και τι μου λέει ότι να σκοθώ πάνω εδώ. Κάμα την πουτάνα πως το ξέρα! Πήγαινε πας προς τα κείμενα. Χαίρε μαλάκα δεν είναι, να. Εδώ ήταν νομίζω. Είδες, πάμε από εδώ. Εδώ μου λέει ότι εδώ πέρα δεν θα είναι. Έλα ρε πούστη, σε προκαλώ να έρθεις. Γαμημένη ατμόσφαιρα δηλαδή. Έλα ρε πούστη. Μαλάκα Αρχίδι, έλα. Πού είσαι? βλέπω τη σκατόφατσά του και τρομάζω. Παιδιά, αν γυρίσω τώρα είμαι νεκρός. Το φακό ρε. Έλα τσιψακάριέρα ρε. Do it. Μαλάκα τι κάνει έτσι. Like I do fucking know. Όχι μαλάκα τι είναι αυτά μαλάκα τη φάτσα είναι αυτή. Αν φύγει σκατόφατσά σου απέναντι. Έλα στα 8. Παιδιά. Ορίστε πάτε το μαλάκα από εδώ. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε like και subscribe. Και αν δεν σας άρεσε dislike, να το θυμάται, το ξέρετε και αυτό. Εντάξει, ναι. Άντε να το ξέρετε, αντί για.